Ας περάσουμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα για απόψε, που έχει να κάνει με την συνέντευξη που παραχώρησε στον δημοσιογράφο του σταθμού μας, Γιάννη Χανιωτάκη, ο παιδίατρος και μέλος της Επιστήμης Ανασυγκρότησης του ΕΠΑΜ, κύριος Χρήστος Τζιβινίκος. Ο κύριος Τζιβινίκος μίλησε για την προσπάθεια που γίνεται μέσα από την επιστήμη ανασυγκρότησης, ενώ αναφέρθηκε και στην οικονομική κρίση που ταλανίζει η Ελλάδα και Κύπρο. Ας δούμε ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη του κύριου Τζιβινίκου. Κύριε Τζιβινίκο, είστε μέλος της Επιστήμης Ανασυγκρότησης του ενιαίου Παλαϊκού Μετώπου. Θέλετε λίγο να μας μιλήσετε λίγο για την όλη προσπάθεια. Τι θέλετε να προσφέρετε μέσα από αυτή την κίνηση, πώς μπορεί κάποιος να γίνει μέλος, να συμμετάσχει σε όλο αυτό? Βέβαια, ευχαριστώ που μου δίνει την ευκαιρία. Υπάρχει, για να μην τα παρουσιάζουμε όλα τόσο άσχημα και τόσο δυσίωνα, υπάρχει κόσμος που προσπαθεί να αντισταθεί και να προβάλλει την αντίστασή του σε αυτή τη λέλαπα. Όπως σας ανέφερα πριν, υπάρχουν κοινωνικά πολυιατρία, δημιουργούνται συνέχεια. Το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο είναι μόνο ένα από τα διάφορα κινήματα πολιτών, ή στο μεγαλύτερο στη στιγμή, στο αντιμονιακό μέτωπο στην Ελλάδα, που έχει συγκροτήσει την Επιτροπή, τη Γραμματεία Επιστήμης Ανασυγκρότησης. Αυτό είναι μια γραμματεία η οποία έχει διάφορους τομείς. Εγώ είμαι εθελοντικά γραμμένος στον τομέα υγείας. Η εγγραφή και η συμμετοχή είναι εθελοντική. Δεν υπάρχει δεν χρειάζεται να γίνεις μέλος του ΕΠΑΜ για να συμμετέχεις στην επιστήμη ανασυγκρότηση. Υπάρχει τομέας υγείας, υπάρχει τομέας βιομηχανικής παραγωγής, διάφορων επιστημονικών ειδικοτήτων, η οποία τι λέει? Το εξής, ότι όταν η χώρα θα ξαναπάρει την κυριαρχία της πίσω, γιατί όπως έχουμε υπογράψει με τα μνημόνια, έχουμε απεμπολίσει οριστικά και μετάκλητα την εθνική κυριαρχία και θα πάρουμε πίσω τη χώρα μας, θα βοηθήσουμε όλοι στην ανασυγκρότηση της χώρας. Και εκεί είναι ο ρόλος μας εμάς των αποδήμων επιστημόνων. Να βοηθήσουμε στην εκπόνηση και στην συγγραφή κάποιων συγκεκριμένων προγραμμάτων και κάποιων συγκεκριμένων σχεδίων πώς θα ανασυγκροτήσουμε τον τομέα υγείας συγκεκριμένα. Όχι μόνο με τη φυσική μας παρουσία και την συμμετοχή μας σαν ιατροί, τόσο στην οργάνωση του συστήματος υγείας. Απευθύνεστε κυρίως σε απόδημους Έλληνες? Σε όλους τους Έλληνες. Αυτό είναι το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο που εδράζεται στην Ελλάδα. Μιλάω για την επιστήμη ανασυγκρότησης. Είναι όλοι απανταχού Έλληνες. Όλοι όσοι θέλουν να βοηθήσουν. Βλέπετε ανταπόκριση? Υπάρχει, άνθρωποι έχουν εγγραφεί και μάλιστα υπάρχουν στον τομέα το δικό μου, υπάρχουν καθηγητές παιδιατρικής οι οποίοι με εμπειρία στο εξωτερικό που έχουν εγγραφεί στην επιστήμη ανασυγκρότηση στην Ελλάδα και συμμετέχουν ενεργά σε αυτή την προσπάθεια. Μάλιστα. Ας περάσουμε σε ένα άλλο σημείο. Θεωρείτε ότι από τα υπάρχοντα κόμματα στη Βουλή μπορεί να βρεθεί κάποια διέξοδος από την κρίση? Δεν νομίζω με το υπάρχον πολιτικό σύστημα να υπάρξει καμιά διέξοδος. Το πρόβλημα είναι στο σύνολο του πολιτικού συστήματος. Είναι το σύνολο του πολιτικού συστήματος. Νομίζω ότι η συγκυβέρνηση πλέον έχει τέλος πάντων πετάξει τις μάσκες και πλέον φαίνεται ότι ακολουθεί καθαρά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τις επιταγές της Ευρωζώνης και αυτοί που κυβερνούν την Ευρωζώνη από πίσω. Για την αντιπολίτευση, τη λεγόμενη αντιπολίτευση των κατεφημισμών, θα έλεγα ότι δεν υπάρχει καμία ευκαιρία από τη στιγμή και μόνο η παραμονή του στη Βουλή. Και μόνο η παραμονή του στη Βουλή κάνει πλάτες στην ουσία στη συγκυβέρνηση. Όταν το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο έγραψε και μια επιστολή τον Νοέμβριο, πρωτού ψηφιστεί το μνημόνιο, το τελευταίο πακέτο του μνημονίου, φύγετε από τη Βουλή, παραιτηθείτε. Υπάρχει κανονισμός της Βουλής που λέει ότι αν παραπάνω 50 βουλευτές παραιτηθούν μαζικά, η Βουλή διαλύεται και πάμε σε εκλογές. Φύγετε, παραιτηθείτε, μην λέτε απλά ένα ναι, όταν ξέρετε ότι ήδη τα ναι θα υπερτερήσουν. Στην ουσία, στην Ελλάδα έχουμε ένα κοινοβουλευτικό πραξικόπημα. Το οποίο, αν δείτε τον τελευταίο εκλογικό νόμο, όπως βγήκε η Νέα Δημοκρατία, πήρε 50 βουλευτές μπόνους σαν πρώτο κόμμα. Αυτό δεν έχει ξανασυμβεί πουθενά. Επομένως, δεν βλέπω λύση. Η μόνη λύση είναι συντακτική εθνική εθνοσυνέλευση, κάτι που έχει κάνει ο λαός μας άλλες 4 φορές στην ιστορία του, κάτι που έκανε η Ισλανδία το 2008. Όλος ο λαός μαζεύτηκε, έγιναν λαϊκές επιτροπές, έγινε καινούργιο σύνταγμα, οι δοσύλλογοι μέσα μπήκαν φυλακή και μόνο έτσι θα υπάρχει λύση. Οι εκλογές αυτή τη στιγμή δεν είναι λύση με τα παρόντα κόμματα της συμπολίτευσης ή της αντιπολίτευσης. Κάνουν πλάτες ο ένας τον άλλον, κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα, παίζουν τον ίδιο ρόλο. Ξέρετε, η ανησυχία του κόσμου γενικά είναι μεγάλη
και για το πώς εξελίσσεται η κρίση, αλλά και για το αν υπάρχει εναλλακτικός τρόπος για να αντιμετωπιστεί η κρίση. Δεν είναι λοιπόν λίγοι αυτοί που αναρωτιούνται αν τον Μάιο του 2010, που η τότε κυβέρνηση Παπανδρέου υπέγραψε το πρώτο μνημόνιο, εκείνη τη στιγμή αν υπήρχε άλλη επιλογή στην οποία θα μπορούσε να προσφύγει η κυβέρνηση. Αν δηλαδή ήταν ή δεν ήταν μονόδρομο το μνημόνιο εκείνη τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Φυσικά δεν ήταν μονόδρομος. Θεωρείτε ότι υπήρχε διαφορετικός τρόπος αντιμετώπισης? Εκεί κιόλας ήταν κέριο σημείο, γιατί προτού αρχίσουμε να έχουμε όλες τις συνέπειες των μνημονίων, εφόσον υπήρχε αυτό το πρόβλημα ότι δεν μπορούσαμε πλέον να εξυπηρετήσουμε αυτό το παράνομο χρέος και όλα αυτά τα πανωτόκια που πληρώνουμε εδώ και δεκαετίες, ούκαν λάβεις παραδομή έχοντος. Σταματάς να πληρώνεις, ασκείς την εθνική σου κυριαρχία και λες, κύριε, δεν μπορώ, και βάζεις και είσαι από θέση ισχύως. Και λες, κύριε, δεν μπορώ, ελάτε να τα βρούμε, μπορεί να μην σας πληρώσω και τίποτε, μπορεί να σας πληρώσω κάτι. Αλλά όχι, βλέπετε το πρώτο μνημόνιο που έκανε που είναι εντελώς. Γιατί μιλάω για συνταγματικό πραξικόπημα, δεν είναι κάτι ακραίο αυτό που λέω. Το πρώτο μνημόνιο, από ό,τι ξέρετε, πέρασε με υπογραφή μόνο του Παπακοσταντίνου, του ούτε καν εκλεγμένου Υπουργού Οικονομικών. Και έλεγε συγκεκριμένα απεμπολώ οριστικά και αμετάκλητα την εθνική μου κυριαρχία. Είναι το πρώτο που χτυπήσαν οι δανειστές. Γιατί, όπως σας έλεγα πριν, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, εάν πεις ότι ασκώ εθνική κυριαρχία, δεν μπορώ να ταΐσω το λαό μου, δεν μπορώ τις βασικές μου ανάγκες σαν κράτος, νοσοκομεία, σχολεία, να τις εξυπηρετήσω, δεν πληρώνω. Και αναφερόμενος πριν σε αυτό που λέγατε, το χρέος είναι τόσο πασιφανές. Έχουμε υποστεί τόσες συνέπειες, τόσο εξαθλίωση και είμαστε στα ίδια επίπεδα προ-μνημονίων χρέους. Και αυτό γιατί? Έγινε κούρημα πέρυσι το Μάρτιο και στην ουσία τι έγινε? Κατακρεουργήθηκαν τα αποθεματικά των ταμείων και υπάρχηκαν όλα τα λεφτά που ήταν σε κας για τα νοσοκομεία, τα σχολεία. Γι' αυτό τα νοσοκομεία βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση τώρα. Από τον προπολογισμό είχαν συγκεκριμένα ποσά σε μετρητό, σε καταθέσεις, τα οποία η Τράπεζα της Ελλάδας, που είναι ιδιωτική δυστυχώς, δεν είναι κρατική, τα έκανε ομόλογα την προηγούμενη μέρα και κουρεύτηκαν μετά. Πολλά ακόμα αποσπάσματα από τη συνέντευξη του κύριου Τζιβινίκου θα παρακολουθήσετε στο νέο πρόγραμμα του Γιάννη Χανιωτάκη στο Hellenic TV με τίτλο Reporter, το οποίο θα κάνει πρεμιέρα προσεχώς στο κανάλι μας.